να μπούμε στο θέμα. Σήμερα ολοκληρώθηκε μια διαδικασία κατάρτισης προϋπολογισμού για το 2016. Σύμφωνα με την κοινή υπουργική απόφαση 26.945 που εκδόθηκε στις 31 Εβδόμου του 2015, λοιπόν, από το Υπουργείο Εσωτερικών και Οικονομικών, δόθηκαν οι οδηγίες για τον τρόπο κατάρτισης του προϋπολογισμού το 2016. Κάθε χρόνο εκδίδεται μια τέτοια απόφαση. Σύμφωνα με αυτή την οδηγία, ξεκινάμε μια διαδικασία σύνταξης σχεδίου προϋπολογισμού, το οποίο πέρασε από την Οικονομική, συντάχθηκε μέχρι τις 5 Σεπτεμβρίου έπρεπε να είχε συνταχθεί. Δόθηκαν τα στοιχεία στον κόμβο του Υπουργείου Εσωτερικών. Ναι, προβλέπεται μέσα από την οδηγία. Ελέγχθηκαν από το παρατηρητήριο, τον ΟΤΑ. Επέστρεψε το έγγραφο με τις παρατηρήσεις του παρατηρητηρίου. Βάσει περιπτώσει, είχαμε κάποιες αποκλήσεις. Ερχόμαστε τώρα, τις διορθώνουμε, συμμορφωνόμαστε με τις παρατηρήσεις και σήμερα η Οικονομική καλείται να συντάξει στην ουσία τον προϋπολογισμό και να τον υποβάλει στο Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο μέχρι τις 15 του μήνα, λένε οι προθεσμίες, θα πρέπει να ψηφιστεί. Γι' αυτό και γίνονται γρήγορα οι διαδικασίες. Λοιπόν, από ό,τι μιλήσαμε και με τον Δήμαρχο και με τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τη Δευτέρα θα έχει Δημοτικό Συμβούλιο. Γι' αυτό σήμερα πρέπει να συνεδριάσει η Οικονομική, να συντάξει το σχέδιο του προϋπολογισμού, αύριο να φύγει κανονικά με την πρόσκληση, σαν τακτικό θέμα, και τη Δευτέρα σε ειδική συνεδρίαση να συνεδριάσει το Δημοτικό Συμβούλιο να εγκρίνει τον προϋπολογισμό. Επίσης, μαζί με το σχέδιο του προϋπολογισμού, καταρτίστηκε και το ολοκληρωμένο πλαίσιο δράσης. Το ολοκληρωμένο πλαίσιο δράσης έχει να κάνει με έναν πίνακα, που και αυτό είμαστε υποχρεωμένοι σύμφωνα με τις κείμενες διατάξεις να το συντάξουμε, της πορείας του προϋπολογισμού και της στοχοθεσίας που μπαίνει για όλο το 2016. Δηλαδή, πώς θα υλοποιηθεί, με ποιο τρόπο θα υλοποιηθεί, και έτσι με αυτόν τον τρόπο παρακολουθούμε και με βάση τις τριμηνές καταστάσεις που έρχονται, λοιπόν, παρακολουθούμε και την πορεία και την υλοποίηση του προϋπολογισμού μέχρι από μία πρώτη του έτους μέχρι 31 Δεκάτου. Λοιπόν, ο προϋπολογισμός ο φετινός και σύμφωνα με τις οδηγίες περιλαμβάνει τις υποχρεωτικές δαπάνες και από εκεί και πέρα έχει και ένα κομμάτι του τεχνικού προγράμματος, των επενδύσεων. Όπως θα δείτε, δεν έχουμε χρηματοδοτούμενα έργα, δηλαδή δεν έχουμε αποτυπώσει στον προϋπολογισμό έργα που εκκρεμούν, που δεν έχουν εγκριθεί ακόμα, και αυτό καλώς δεν το έχουμε, γιατί σύμφωνα με την οδηγία θα πρέπει να έχουμε έγκριση να έχουμε αποφάσεις εγκριτικές για να μπορούμε να τα εντάξουμε. Αυτό θα γίνει στην πορεία, αφού ψηφιστεί ο προϋπολογισμός μέσα στο 16 μετά, όποτε εγκρίνεται κάποιο έργο, θα περνάει με αναμόρφωση, ναι, και θα το μέσα. Και αυτό γίνεται για να μην υπάρχουν φουσκωμένοι λογαριασμοί, όπως προϋπολογισμοί, όπως γινόταν παλιότερα. Είχαμε μια καταρχήν απόφαση, το εντάσσαμε μέσα, οπότε στο τέλος ο προϋπολογισμός στην ουσία δεν ήταν ρεαλιστικός. Λοιπόν, ο κύριος στόχος και του Υπουργείου αλλά και του Δήμου είναι να είναι ρεαλιστικός ο προϋπολογισμός όσο γίνεται. Λοιπόν, σύμφωνα με όλα αυτά τα δεδομένα, ο προϋπολογισμός του 2016 ως προς το σχέδιο των εισόδων θα ανέρθει στα 43.937.767,12. Το σύνολο των εξόδων θα είναι 43.353.956,62 και το αποθεματικό θα είναι 583.810,50. Αυτό είναι το ύψος του προϋπολογισμού που έχουμε συντάξει. Αν θέλετε κάτι. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Η έργα τώρα τα οποία τα βάλαμε στη χρονιά του 2015 έγιναν από την Οικονομική Επιτροπή Ελέγχου Πιστώσεων. Δεν θα υλοποιηθούν από το 2015. Θα τα βάλουμε συνεχιζόμενα ή όχι? Ναι. Ό,τι υλοποιείται αυτή τη στιγμή και δεν θα ολοκληρωθεί, με τη λήξη της διαχειριστικής περίοδου θα περάσουν στον καινούργιο προϋπολογισμό με τα υπόλοιπά τους. Θα δούμε πού θα κυμανθεί ο προϋπολογισμός, γιατί αυτή τη στιγμή τώρα έχουμε ένα αποθεματικό 580.000. Αυτό θα διατηθεί για αυτόν τον σκοπό, δηλαδή για να καλύψει τέτοιες περιπτώσεις. Από εκεί και πέρα
έχουμε ένα χρηματικό υπόλοιπο που εγώ το υπολόγισα στο 2.480. Εάν δεν υλοποιηθούν τα έργα και άλλες δράσεις, αυτό προφανώς θα είναι μεγαλύτερο το ποσό. Με αποτέλεσμα να μεταφέρουμε, γιατί στο πρώτο τρίμηνο, αφού ψηφιστεί ο προϋπολογισμός και εγκριθεί από την αποκεντρωμένη, από εκεί και πέρα, στο πρώτο τρίμηνο είμαστε υποχρεωμένοι να ξανααναμορφώσουμε τον προϋπολογισμό με βάση τα πραγματικά δεδομένα πλέον της 31/12. Δηλαδή, τώρα γίνεται με κάποια πρόβλεψη αυτό το πρόβλημα. Μετά, στο πρώτο τρίμηνο θα έχουμε τα πραγματικά δεδομένα και οπότε θα είμαστε υποχρεωμένοι μετά πλέον να πάμε σε αναμόρφωση με τα πραγματικά δεδομένα. Θεωρείτε συνεχιζόμενο άμα γίνει ανάκτηση δέσμευση πίστοσης ή δεν έχει σημασία αυτό? Πότε θεωρείτε το έχω συνεχιζόμενο για να πάει? Συνεχιζόμενο όταν ξεκινήσει η διαδικασία και δεν υλοποιηθεί. Δηλαδή θα δεσμευτούν πιστώσεις. Θα γίνει η διαδικασία, μπορεί να υπάρχει μια δέσμευση, μια πίστοση, αλλά να μην προχωρήσουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι συνεχιζόμενο. Εάν προχωρήσει όπως η διαδικασία ανάθεση και ξέρω εγώ, αυτό δεν θεωρείται συνεχιζόμενο. Θα περάσουμε στο κοινό. Αυτά δηλαδή δεν θα γίνει μόνο δέσμευση πιστώσεων, θα γίνει μετά ανάκληση δεσμεύσεων. Βεβαίως, την 31/12 έχει ανακλήσει για όλες τις δεσμεύσεις, ακόμα και για τα συνεχιζόμενα. Απλά για τα συνεχιζόμενα θα ξαναγίνει δέσμευση, αφού περάσουν τον προηγούμενο, θα ξαναδεσμεύσουμε τα ποσά. Εντάξει, το λέω γιατί έχουμε τον πάρει της Ελλάδας τώρα εμείς. Εκεί έγινε δέσμευση πίστοσης. Άρα δεν χρειάζεται. Απέναντι με την μικρότερη απορρίτηση στον μικρό πρόσωπο. Αλλά άμα δεν γίνει αυτό, δεν γίνει. Και θα το προβλέψουμε για το 16. Στάθηκε ο προϋπολογισμός, ήταν οι παρατηρήσεις. Οι παρατηρήσεις ήταν ειδικές ή χαμογελάς προφανώς, κατάλαβες τι πάει η ερώτησή μου. Δηλαδή μειώσεις είναι 6 που αφορούν αρδευτικά και μεγάλο το ποσό συνολικά. Αυτό δηλαδή είναι ήρθε από κάτω αυτή η παρατήρηση? Όχι, για τα αρδευτικά όχι. Όχι. Λοιπόν, η παρατηρήση επί του σχεδίου ήταν 8.000, μάλλον είχε μια παρατήρηση μίσο σχέση του προπολογισμού με 501 ευρώ. Αυτό έγινε από λάθος, γι' αυτό και το επισημαίνω εδώ, δηλαδή στη μεταφορά των δεδομένων από το σχέδιο στη βάση δεδομένων, από λάθος δεν περάστηκαν 500. Ήταν 19.500, εμείς περάσαμε 19.000, οπότε υπήρχε μια διαφορά. Αυτό δεν είναι. Υπάρχει, πραγματικά μας το επισημαίνουν εδώ, δεν είναι να διορθωθεί, δεν υπήρχε καν. Από εκεί πέρα έχουμε 8.000 μια διαφορά στους ΚΑΠ, στους κεντρικούς αυτοκινητισπόρους, που εδώ υπολογίσαμε με βάση την οδηγία τη χρηματοδότηση που μας δίνεται, αλλά υπολογίσαμε και τους υπαλλήλους που ήρθαν από την πρώην Ομαρχία που δεν μισθοδοτούνται από το Δήμο. Από μία πρώτη το 16 μισθοδοτούνται από το Δήμο. Οπότε εμείς υπολογίσαμε μείον 8.500. Μάλλον συν 8.500 είχαμε επιπλέον, μας λένε να μειώσουμε. Δεν ξέρω αυτοί από που πήραν στοιχεία. Εμείς πήραμε από την περιφέρεια, οπότε έχουμε μια διαφορά 8.500, συμμορφωθήκαμε. Από εκεί πέρα έχουμε. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι στο σκέλος των εξόδων. Μετά θα πάμε, θα δούμε στα έσοδα και αντίστοιχα πάλι και τα έξοδα. Λοιπόν, έχουμε στα προνοιακά 237.000, υπολογίσαμε, εμείς προβλέψαμε λιγότερα στα προνοιακά. Και αυτό γιατί εμείς πήραμε την πρώτη χρηματοδότηση, ενώ η οδηγία έλεγε να πάρουμε τις δύο. Και υπήρχε μια διαφορά, τέλος πάντων και αυτό συμμορφωθήκαμε, δεν είναι. Είναι θετικό, δεν είναι αρνητικό. Λοιπόν, θα μας έρχονται και κάνουμε το υποποίηση. Έχουμε 68.000 για την πυροπροστασία που μας έρχονται κάθε χρόνο, δεν τα προβλέψαμε γιατί η υπηρεσία απέναντι δεν έδωσε στοιχεία. Δηλαδή, είπαμε πώς θα μοιραστούν. Θα μοιραστούν σε λειτουργικά και σε επενδύσεις. Λοιπόν, τελικά αποφασίσαμε με τον προγραμματισμό να τα αφήσουμε απ' έξω και να τα περάσουμε μέσα στην κοινωνία. Τέλος πάντων, το παρατηρητικό είπε έπρεπε να τα προβλέψουμε. Τα προβλέψαμε για αυτά. Βάλαμε 50 στα λειτουργικά και 18 είναι για επενδύσεις. Λοιπόν, η σύγκριση των μαθητών του μουσικού σχολείου. Εδώ το είχαμε σαν άλλο κωδικό. Εμείς τα παίρνουμε σαν έκτακτο, το παρατηρητήριο είπε να τα πάμε σαν τακτικά, αλλάζουμε κωδικό. Δηλαδή δεν είναι. Ενώ τα προβλέψαμε, απλά αλλάζουμε κωδικό. Και είχαμε και μια διαφορά 32.000, μισό λεπτάκι πόσα είναι, 32.937 ήταν στα βεβαιωμένα. Εκεί, στα βεβαιωμένα έσοδα που έχουμε σε σχηματικούς καταλόγους, προβλέπουμε αντίστοιχα, ενώ έχουμε έναν μεγάλο αριθμό απαιτήσεων, προβλέπουμε αντίστοιχο κωδικό μη εισπράξης και στα έξοδα.
Το άνοιγμα αυτό που βγαίνει με μια διαδικασία, είχαμε 32.000 διαφορά, συμμορφωθήκαμε, αυτό ήταν η διαφορά μας. Συμμορφωθήκαμε και τώρα με το σχέδιο που καταδείχνει τώρα το επαναφέρουμε, δηλαδή στα σωστά ποσά. Τώρα, ως προς τις άλλες μεταβολές που κάνουμε, είναι για την άρδευση, σύμφωνα με την οδηγία έπρεπε να αυξηθούν τα τέλη άρδευσης. Το Δημοτικό Συμβούλιο πήρε απόφαση να μην αυξηθούν. Είμαστε υποχρεωμένοι να προσαρμόσουμε τα αντίστοιχα, γιατί είναι ανταποδοτικά τα έσοδα, να αναπροσαρμόσουμε τα έξοδα, τις δαπάνες ως προς τα έσοδα μας. Γι' αυτό και τα μειώνουμε. Γι' αυτό και κόβουμε από κάποιους κωδικούς. Για να μπορεί να είναι ισοσκελισμένοι οι πίνακες. Γιατί εμείς στην αποκεντρωμένη θα στείλουμε πίνακες. Θα πρέπει να είναι ισοσκελισμένοι. Γιατί αλλιώς δεν θα εγκριθεί ο προϋπολογισμός. Γι' αυτό και περιμέναμε τη Δευτέρα που είχε τις αναπροσαρμογές των τελών και μετά προχωρήσαμε σε αυτές τις αναπροσαρμογές. Γι' αυτό το λόγο δεν μειώνουμε αυτά τα ποσά που είδατε. 31.000 από κάτω και άλλα 10. Τόσο από 50-52.000 περίπου. Αυτή ήταν και η διαφορά μας που είχαμε. Κύριε Πρόεδρε, τότε έπρεπε να επιμείνουμε στην αύξηση των τελωνάτων. Λοιπόν. Εδώ 60.000 και δεν μπορούσαμε να. 52.000, 62. Είναι πολιτική απόφαση περισσότερο. Ναι. Είμαστε υποχρεωμένοι να προσαρμόσουμε τον προϋπολογισμό γιατί δεν θα περνούσε την αποκεντρωμένη. Θα αφήνουμε τις αποφάσεις και πραγματικά θα φανούν οι διαφορές και θα έχουμε πρόβλημα. Η ΣΥΡΙΖΑ αρχικά πρόβλημα αύξηση προς 7. Ναι. Προς 7. Αυτά. Δεν πάντα συμβαίνει αυτό. Το κόσμο δεν θέλουμε να επιβάλλουμε τον κόσμο, αλλά στο φινάλ δεν μπορεί να λειτουργήσει μετά καλά και η υπηρεσία. Αυτό είναι μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Τα 31.000 για το μύθι ελαττικών είναι το συνολικό ποσό που αν πέφτει τα 35, κόβουν τα 31. Είχαμε. Όχι, δεν είχαμε 35, είχαμε 51.000. Είχαμε προβλέψει 51.000 και περιοριζόμαστε στα 15. Πόσα είναι. 51 με 31 επομένως 20. Στα 20. Μπορεί να γίνουν μελάδες με 20. Εντάξει. Ήθελα να το ρωτήσω τώρα. Ναι. Άλλο θέμα. Το πρέπει να συμμορφωθούμε. Της ουσίας έτσι. Απλώς να ξέρω τη λογική προσφάρεια. Θα έχεις 20.000. 20.000 να διαχειριστείς για την άλλη. Ναι. Εντάξει, θα γίνει ένα συμπάγημα. 5.000. Ναι, Αυτά επίσης την πορεία προς το αποκλίνουμε. ωραία, δεν έχω άλλες ερωτήσεις. Θα προχωράμε. Πάει το πρώτο θέμα. Το πρώτο θέμα ψηφίζουμε. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο. Και το δεύτερο είναι το ίδιο πράγμα. Έχω τον πίνακα. Ναι, ενημέρωσαν για το πρώτο. Ναι, μαζί είναι. Στο δεύτερο θέμα έχουμε τον πίνακα που αποτυπώνει την πορεία των εισόδων και εισόδων, κάποιες κατηγορίες. Αυτό μας το έχει βάλει το Υπουργείο. Λοιπόν, και κυρίως ελέγχουμε τα ίδια έσοδα, όχι τις χρηματοδοτήσεις, ούτε τις επιχορηγήσεις των Υπουργείων. Μας ενδιαφέρουν τα ίδια έσοδα. Λοιπόν, και εκεί επικεντρωνόμαστε στα ίδια έσοδα, με αποτέλεσμα, ανάλογα με την πορεία και με την ίσπραξη των εισόδων, θα προβούμε και στην αντίστοιχη αναμορφώση του προϋπολογισμού κατά την πορεία του έτους, ώστε στο τέλος να φτάσουμε όπως περνάμε κάποιες αποφάσεις και λέμε ότι μειώνεται μια σειρά από έργα γιατί δεν προβλέπονται έσοδα. Συνήθως τέτοιες μεγάλες αποκλήσεις έχουμε στα χρηματοδοτούμενα έργα, εκεί υπάρχει καθυστέρηση. Τα τελευταία χρόνια η αποτύπωση στα ίδια έσοδα είναι ρεαλιστική και δεν έχουμε αποκλήσεις. Αυτά. Η οικονομική κατάσταση που είναι δύσκολη και δυσκολεύει έχει μπει εδώ μέσα, δηλαδή την έχετε δει στις προβλέψεις, στη στοχοθεσία πώς θα εισπράξει. Ναι. Η στοχοθεσία είναι δηλαδή το ρίσκο πλέον
Υπάρχει μια δυσκολία στον κόσμο Υπάρχει μια δυσκολία. να πληρώσει. Και αυτή η δυσκολία αποτυπώνεται ως προς τα βεβαιωμένα έσοδα. Εκεί το επισημαίνουμε πάντα, έχουμε μεγάλη στέρηση στην ίσπραξη των εισόδων των βεβαιωμένων. Των βεβαιωμένων, που είναι σχηματικούς καταλόγους. Παρόλο που εφαρμόστηκε και η ρύθμιση των 100 και σε εμάς, όπως και στο δημόσιο, παρόλα αυτά δεν υπάρχει μεγάλη ανταπόκριση. Άρχισε ο κόσμος πάλι να μην ανταποκρίνεται. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να φτάσουμε εκεί που φτάνει η κυβέρνηση. Δυστυχώς. Εντάξει, μας πετάνε. Είμαστε κι εμείς δηλαδή του συστήματος ένα κομμάτι και Δεν είμαστε κομμάτι του συστήματος. Αν είμαστε κομμάτι, χωρίς να αποφασίζουμε εμείς. Αποφασίζουν οι άλλοι για μας, αποφασίζουν ότι εμείς δεν μπορούμε να έχουμε τα μέτρα για την εισπραξιμότητα που έχουν αυτοί να εφαρμόσουν τα μέτρα. Και θέλω να πω ότι αυτό, αν δεν αλλάξει, οι Δήμοι θα οδηγηθούν σε προβλήματα πολύ σοβαρότερα στα οικονομικά τους. Θα συνειδητοποιήσω ότι είμαστε έχουν γύρω στο 1.800 ανίσπρακτα. Δεν μπορούμε να εισπράξουμε. Θεσμοθετημένα έσοδα. Εμείς είμαστε πολύ κοντά στον πολίτη. Μπορούμε να βρούμε τρόπους να εισπράξουμε χωρίς να πιέσουμε, χωρίς να φτάσουμε τουλάχιστον να ψεύονται. Διότι εδώ μέσα, όπως ξέρουμε όλοι, τέλος πάντων ή τουλάχιστον το ξέρει η υπηρεσία, υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν. Και χρησιμοποιούν το κενό, ας το πούμε, της νομοθεσίας, που δεν μπορούμε να τους πιέσουν πολύ και δεν πληρώνουν. Όσον αφορά η εισπραξιμότητα των τερκουσών, μετά τις πιέσεις που ασκούνται μέσω των οργανισμών της ΔΕΗ, ακούσαμε για 100.000 διακοπές που έχει πάρει απόφαση ΔΕΗ σε μεγάλους πελάτες και από εκεί και πέρα θα ξεκινήσει και θα προχωρήσει στους άλλους, αυτό ουσιαστικά θα βοηθήσει το Δήμο, αλλά δεν θα θέλαμε να γίνει έτσι. Και παρ' όλα αυτά θα μας βοηθήσει στα τρέχοντα έσοδα μας. Αλλά δεν θα θέλαμε να απειλούνται οι πολίτες, τέλος πάντων, τη συνεργασία είναι το πάνω. Δεν τους παρουσιάζει μια εξέλιξη περισσότερο. Το 1950 λέει. Με αποτέλεσμα το ορισμό να είναι εκτός ρεαλιστικός και πραγματικός. Εκτός ρεαλιστικός.